Γεια σας, είμαι ο Μίστερ Αποστόλης, είμαι καινούργιος YouTuber, είναι το πρώτο μου βίντεο και ας παίξουμε Headball Online. Είμαι εδώ με έναν άλλο YouTuber, τον Jim Κυριάκη. Hi gamers! Και θα παίξουμε friendly match και θα παίξουμε περίπου 3 match γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Έχουμε και την πόλη να κάνουμε ποδαράκια. Από ό,τι βλέπετε έχω μαζέψει αρκετά λεφτά, παρόλο που το έχω μία εβδομάδα. Και μην μας βλέπετε εδώ τώρα, είμαστε λίγο άμπαλοι. Λίγο. Που λέει ο λόγος. Κάτσε να τη γυρίσουμε. Ας αρχίσουμε τώρα. Για να δούμε το... Έκανα τέτοιο request. Για την ακρίβεια. 3 ματζ έβαλες. Ναι. Ωραία. Τέλος πάντων gamers. Έχω και καλύτερες μορφές, απλώς δεν τις έβαλα τώρα στο βίντεο. Γιατί τις έχουν βάλει και άλλοι φίλοι μου και μοιάζουν μετά οι παίκτες. Γι' αυτό έβαλα τα ακουστικά. Αρχίζει τώρα το match. Για να δούμε πώς θα πάμε. Gamers, όσοι με παρακολουθείτε στο κανάλι, θέλω και άλλα subscribe. Και like Ναι, δεν του φτάνουν αυτά που έχει. Έχει και πάρα πολλά. Άμα δείτε στο κανάλι που έχει. Έχω 7. Κάπου εκεί. Πάλι κάρτα έφαγα. Τέλος πάντων, μαλάκα, σ' αρέσουν οι κάρτες. Και σε άλλο βίντεο που είχε ανεβάσει ένας φίλος μου, πάλι κάρτες έτρωγα. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Και στην πραγματικότητα κάρτες τρώω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, gamers. Φαίνεται με παρακολουθούν και στα παιχνίδια. Αυτό γκολ. Έβαλε γκολ ο Κυριάκης τώρα. Ναι, Ο Jim Κυριάκης μας. Έβαλα. Έβαλε. Το αυτό γκολ του. Λοιπόν, έχω πάρει πάλι κάρτα. Μόλις έβαλα ένα γκολ. Τέλος πάντων. Θα παίξουμε 3 μάτς και μετά θα βγει ο τελικός νικητής. Την προηγούμενη φορά στο βίντεο που δεν κατάφερε να ανεβάσει επειδή ο χρόνος ήταν περισσότερος, τον είχα ξεσχίσει. Αλλά τώρα έχει περάσει χρόνος. Είχε περάσει ο χρόνος από ό,τι είχε βάλει και δεν γινόταν να το ανεβάσει. Μπορεί να ξανακάνουμε μαζί με έναν άλλο YouTuber, τον Assassin's John. Τον Assassin's Creed πήγε να πει. Ναι, Assassin's Creed πήγα να πω, αλλά συγγνώμη. Και μπορεί να παίξουμε και Minecraft και Vector και διάφορα ακόμα παιχνίδια που θα μας έρθουν. Θα μπορεί να παίξουμε και Clash of Clans γιατί είμαστε αρκετά καλοί στο Clash of Clans. Το πετάχτηκες, μου τράβηξες και σε παλιά. Δεν ξέρω, είναι η δεύτερη κάρτα, δεν ξέρω πώς θα τις αποφύγω τις κάρτες. Γάμο το. Να μην πηγαίνουμε στο τέρμα. Είναι στα 4 δευτερόλεπτα, μάλλον θα νικήσω τώρα. Βασικά, μάλλον θα νικήσω τώρα. Σε αυτό το μάτς νίκησε, έχουμε ακόμα... Σε αυτό το μάτς. Ναι, σε αυτό το μάτς. Μπορεί στα επόμενα να νικήσουν άλλοι. Πάμε και στο επόμενο. Gamers, μπορεί να κάνω βίντεο και σήμερα, δεν έχω ιδέα, ανάλογα. Ναι, μπορεί να έρθει και ο Assassin's John σε λίγο και να ανεβάσουμε Minecraft, αλλά μπορεί να μην το ανεβάσουμε σήμερα. Μπορεί και αύριο και μεθαύριο να το ανεβάσουμε. Εγώ αύριο σίγουρα θα ανεβάσω αυτό το βίντεο. Ναι, μπορεί μαζί να ανεβάσουμε, αλλά την άλλη εβδομάδα δεν θα ανεβάσω βίντεο επειδή θα λείπω στο χωριό και δεν έχω ίντερνετ εκεί πέρα. Εκτός άμα πάω στα εξαδέρφια μου και πιάσω. Θα το δούμε αυτό. Πάρε κάρτα. Άντε, γεια. Μπορεί να πιάσω και από τα megabyte μου και να ανεβάσω βίντεο, δεν ξέρω. Έχω και πολλά. Ναι. Πολλά έχω, 5 GB και 800. Λίγα είναι, λέγα. Ναι ρε, εσύ πώς έχεις? 500. Πάρα πολλά. Ναι, Μπορεί να ανεβάσουμε και Pokemon Go επειδή είμαστε πορωμένοι. Δεν ξέρουμε όμως Πότε. Γιατί το κινητό μου έπαθε μια βλάβη. Με έναν ιό και πρέπει να κάνω μια μαλακία. Να κάνω αναβάθμιση και μου ζητάει 25 ευρώ. Θα πάμε σε όλη τη γειτονιά μας γύρω να ψάξουμε Pokemon. Που έχει και πάρα πολλά. Μπορεί να πάμε και στα Γιάννενα να κάνουμε online μάχες. Δεν ξέρουμε. Λοιπόν, εμένα μου ζήταγε 25 ευρώ για να αναβαθμίσω το κινητό, αλλά δεν το έκανα για ένα και μόνο λόγο. Γιατί δεν είναι το δικό μου κινητό αυτό. Το δικό μου έχει χαλάσει και το πήγα στην Αθήνα. Εδώ και ένα μήνα. Γι' αυτό και τα βίντεο μου έχουν γίνει σκατά. Ναι, από ό,τι βλέπετε τα γραφικά του μην τα λέτε έτσι γιατί το κινητό είναι της θείας του και δεν έχει καλά γραφικά καθόλου. Και γι' αυτό όταν πάρει το κινητό του θα έχει πολύ καλύτερα γραφικά. Τον γαμίσω. Θα προωθεί στα βίντεο, θα ανεβάζει κάθε μέρα όπως και εγώ. Θα ανεβάζω κάθε μέρα βίντεο.
Θα ανεβάσω και Clash of Clans μάλλον αύριο, γιατί είμαι αρκετά καλός, τα έχω level 7. Είμαι αρκετά καλός, δεν ξέρω. Άσε με να βάλω ένα ρεπούστη. Μόλις τελείωσα και το άλλο match μάλλον. Ναι. Και νίξα πάλι. Ακόμα ένα match. Όποιος νικήσει και πάλι και να νικήσει ο Μίτσος. Όχι, πρέπει να πάμε στα 3-0. Ναι. Πρέπει να παίξουμε μετά τον τελικό μας. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, τώρα Gamers, είναι ο τελικός. Από ό,τι φαίνεται. ελπίζω να μην σας πειράζει. Πόσο σε νικάω, 2-0 σε νικάω και πάλι. Και να με νικήσει πάει 2-1 και τελειώσαμε. Οπότε τζάμπα παίζουμε. Ναι, νίκησα. Όχι, δεν θα το πάμε έτσι. Θα πάμε όποιος φτάσει πρώτο στα 3. Θα κάνουμε κι άλλο τέτοιο. Να, ναι. Έλα ρε φίλε τώρα. Πήρε την κάρτα ο Καγιόλης. Έλα πάλι κάρτα. Τι έχω πάθει. Θα ρωτήσω, Άντε, γεια! θα ρωτήσω φίλους να δω πώς μπορώ να το αποφύγω αυτό το πράγμα. Ίσως να μην μπαίνεις μέσα στο τέρμα. Λέω εγώ. Λέω εγώ. Άμα είναι αυτό καλό θα είναι. Δεν σ' αρέσει όμως, κατάλαβες. Έλα ρε φίλε. Τι λες τώρα. Υπάρχει περίπτωση να ανεβάσω βίντεο με το Pokemon Go και εγώ και εσύ. Και οι δύο μας και να τραβάει άλλος. Ναι, όμως σήμερα το βράδυ, γιατί τέτοιο. Γιατί αλλά έχει, εδώ στη γειτονιά μας έχει πάρα πολλά θα πάρω το κινητό Pokemon. του ξαδελφού μου και θα πάμε στα Γιάννενα το βράδυ κατά τις 12 η ώρα. Έχει πάρα πολλά Pokemon εδώ στη γειτονιά μας. Παίζουμε 6 λεπτά τη μέρα και έχουμε μαζέψει πάρα πολλά. Να σας πω ένα Pokemon, να το ψάξετε. Φριβερίκι Τζέλα. Ε, Φριβερίκι, άμα παρακολουθείς το κανάλι μου ή το Αποστόλη, είναι, γαμίσου. δεν σε κοροϊδεύουμε, απλώς είναι για κωμικούς λόγους. Ναι, όχι, δεν κορυδεύουμε την καριόλα. Ναι, Για κωμικούς λόγους, κωμική είναι η φάτσα της ρε μαλάκα. ναι ρε. Ταπ. Τον γάμισα. Όπως παιδιά. έχετε δει και στο Μάνο, καημένος και αυτός του χάλασε το κινητό την ώρα που γύρναγε το βίντεο. Πολύ μεγάλη ατυχία. Άντε, Και μεγάλη ατυχία είχα και εγώ τώρα. Άντε, για μαλάκα. Και μεγάλη ατυχία είχα αυτή τη στιγμή εγώ τώρα, φίλε μου. Και μόλις έχασα. Κυρίες και κύριοι, έχασα. Να! Αλλά είμαστε 2-1, συνεχίζουμε τον τελικό μας. Στα 3. Λοιπόν, gamers. Σε λίγα λεπτά θα κλείσουμε γιατί δεν έχουμε χρόνο. Μπορεί να ανεβάσουμε, να κάνουμε άλλο ένα βίντεο σήμερα, αλλά μπορεί να το ανεβάσουμε αύριο το πρωί. Αλλά αύριο είναι σίγουρο ότι θα ανεβάσουμε. Ναι, είναι σίγουρο. 1 με 2 βίντεο. 1 με 2 βίντεο μαζί. Μπορεί να ανεβάσω εγώ, μπορεί να ανεβάσει ο Jim ή ο φίλος μου εδώ, ο Jim Κυριάκης ή ο Assassin John. Ο Assassin. John. Και άμα έχετε δει, έχει γυρίσει πάρα πολλά ωραία βίντεο όπως το Tank Online, το Vector και το 3 Vector μου άρεσε, και 3 του από το πώς λένε Minecraft. Εγώ δεν ακούτε έτσι. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι έχω πάθει τώρα. Μπορεί να ξανανεβάσει ο Μίτσος σήμερα μαζί μου με Headball Online πάλι στο δικό του κανάλι. Δεν ξέρουμε, θα δούμε άμα είναι και έξω και ο φίλος μας. Ναι. Αλλά απλώς θέλουμε ένα κινητό για να ανεβάσουμε. Ναι, για να ανεβάσουμε. Εκτός Μπορεί να άμα παίξουμε, θέλει, γιατί τα μπορεί να γραφικά παίξουμε είναι και Minecraft online όλοι μαζί σε μια πίστα που έχω φτιάξει. PvP λέγεται η πίστα μου. Σε γάμισα, Παίζουμε βέβαια. ένας εναντίον των άλλων. Μπορεί να ανεβάσω και πώς χακάρεις παιχνίδια από ένα πρόγραμμα που έχω, εκτός από ας πούμε Clash of Clans και τέτοια τα δημοφιλέστερα. Που δεν χακάρονται αυτά. Χακάρονται πολύ, αλλά προσπάθησα το Headball Online. Είχα και ένα πιο παλιό, αλλά το είχα προσπαθήσει να το χακάρω και δεν τα κατάφερα και το ξανάρχισα από την αρχή. Μπορεί το επόμενο βίντεο που θα ανεβάσω να είναι πώς χακάρεις διάφορα παιχνίδια, όπως Subway Surf και διάφορα άλλα. Θα δω ποια γίνονται. Άσε με να βάλω γκολ! Όχι! Καλά. Νίκησα, κυρίες και κύριοι. Νίκησα το φίλο μας από εδώ. 3-1. I am a loser. A loser. Δεν πειράζει. Για να δούμε, είναι ακόμα η μπαλίτσα μας εδώ πέρα να παίξουμε ποδαράκια. Δεν είναι καημένη η μπάλα μας. Gamers, συγγνώμη που μιλάγαμε για λίγη ώρα. Πλακωνόμασταν. Ναι. Χάμισε. Λοιπόν,
Τέλος πάντων, εγώ όπως ξέρετε στο κανάλι μου κάνω gaming videos όπως έχω πει. Και θα κάνω και βίντεο άλλα συνεργασίας όπως κάνω αυτή τη στιγμή. Με διάφορα παιχνίδια που θα σκεφτούμε σε λίγο. Μπορεί να σκεφτούμε. Μπορεί να κάνω και άλλα βίντεο που να σχολιάζω και τέτοια. Να σχολιάζουμε πράγματα. Ναι. Και είναι πολύ εύκολο παιχνίδι γιατί ας πούμε μπορείς να πάρεις μόνο με 20 διαμάντια 100.000 ευρώ που μπορείς να πάρεις πολλά. Ας πούμε εγώ τώρα με 3 θα πάρω 15.000 ευρώ. Θα πάω, δεν ξέρω, 60, δεν ξέρω. Δεν είμαι καλός στη μαθηματικά. Λοιπόν, gamers. Μαλάκες! Βλάκα κάνω. Λοιπόν, επειδή τώρα πρέπει να φύγουμε να ψάξουμε για το φίλο μας, έχουμε δώσει συνάντηση στις... Περιμένετε λίγο, στις 7.30-8 η ώρα, να είμαστε στο σχολείο μας. Λοιπόν, και είναι λίγο μακριά, γι' αυτό πρέπει να κλείσουμε. Τέλος πάντων, gamers, δεν ξέρω γιατί μιλάω εγώ, είναι το κανάλι του Mr. Αποστόλη. Ναι. Θέλουμε like και subscribe Και στο κανάλι του Μίτσου και του GNI 3, κεφαλαία το G, το N και το Ι και κενό 3. Και γεια σας. Bye.